Για το νέο κώδικα οδικής κυκλοφορίας έχετε ακούσει να μιλούν και από το Υπουργείο και αστυνομικοί. Για το νέο κώδικα έχετε ακούσει να μιλούν και πολιτικοί και δάσκαλοι οδήγησης. Αλλά εγώ επέλεξα να ζητήσω την άποψη ενός ανθρώπου ο οποίος καλείται να διερευνήσει τα αίτια ενός τροχαίου ατυχήματος, δυστυχήματος, γιατί κατά τη γνώμη μου ένας άνθρωπος στο πεδίο είναι εκείνος που μπορεί να διαπιστώσει από πρώτο χέρι και με τον καλύτερο τρόπο ποιες είναι αυτές οι αιτίες που οδηγούν νέους ανθρώπους στα νοσοκομεία και εάν ο νέος ΚΟΚ με τις προβλέψεις του μπορεί κατά την άποψή του να συμβάλλει στον περιορισμό των ατυχημάτων. Κύριε Μπρέζα, ο κύριος Μπρέζας είναι δικαστικός πραγματογνώμονας τροχαίων ατυχημάτων. Τι κάνετε, καλό σας μεσημέρι. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Το ερώτημα το έχω κάνει ήδη, αν ακούγατε. Μάλιστα. Λοιπόν, καταρχάς θα πρέπει να ενημερώσουμε όλους, γιατί δυστυχώς περισσότεροι δεν το γνωρίζουν. Νομίζουν ότι το τροχαίο ατύχημα είναι στην καθημερινότητά μας, αλλά το έχουμε συνηθίσει, θα συγκρουστούμε, θα τραυματιστούμε, άντε και κανένας θάνατος. Μιλάμε για 1.000 νεκρούς το χρόνο. Όπως το ακούσατε, 1.000 νεκροί το χρόνο. Δεν μιλάμε τώρα για τραυματίες, αναπήρους οι οποίοι είναι πολλαπλάσιοι. 1.000 νεκροί το χρόνο, δηλαδή 3 περίπου την ημέρα, πεθαίνουν στην άσφαλτο. Και τώρα θα μου πείτε πώς λύνεται αυτό το πρόβλημα μόνο με τον ΚΟΚ και τα λοιπά. Ιδανικά η παιδεία είναι αυτή η οποία θα έπρεπε να δώσει τη λύση σε αυτό. Να ήμασταν όλοι, να είχαμε μια κουλτούρα οδηγικής ασφάλειας. Αλλά δυστυχώς αυτό και δεν πολύ υπάρχει στα ελληνικά σχολεία και γενικά σε δράσεις ενημέρωσης. Αλλά και να ξεκινούσε τώρα μια τέτοια δράση θα πετούσε πάρα πολύ χρόνο. Οπότε μια άμεση λύση προφανώς είναι οι ποινές και ο φόβος του ελέγχου, όπως ποινικές κυρώσεις, φυλάκιση κτλ. Που δυστυχώς μόνο ο φόβος φαίνεται να σταματάει την παραβατικότητα στην Ελλάδα. Αν θυμηθείτε το 1995 με το θέμα της ζώνης ασφαλείας, όπου δεν φορούσε κανένα ζώνες ασφαλείας, και τότε πάλι δεν υπήρχε ούτε οδηγική παιδεία, ούτε ενημέρωση σχετικά με την οδική ασφάλεια, αλλά παρόλα αυτά, επειδή είναι υποχρεωτική η ζώνη ασφαλείας. Νομίζω λίγοι θα διαφωνούσαν μαζί σας, κύριε Μπρέζα, γιατί όταν φτάνεις πια σε ακραία σημεία, έτσι όπως τα βιώνουμε σήμερα στους δρόμους, δηλαδή δεν νομίζω ότι είμαι υπερβολικός όταν λέω ακραία σημεία. Στοιχειοδός κάποιος που πηγαίνει από το σπίτι στη δουλειά του, αντιλαμβάνεται τι εννοώ. Δηλαδή παιδεία, ωραία, δηλαδή σε αυτόν που βγαίνει με το αυτοκίνητο με τα μαύρα τζάμια που προφανώς δεν το κάνει για τον ήλιο, με την πινακίδα καλυμμένη με το φημέ τζαμάκι, με φτιαγμένο το αυτοκίνητο να τρέχει πολύ, με σφήνες στην παραλιακή. Δηλαδή αν το πιάσεις να του πεις παιδί μου, ξέρεις, δεν είναι καλό αυτό που κάνεις, είναι αντικοινωνικό. Όποιος πιστεύει ότι μπορεί να επιφέρει αποτέλεσμα, το σέβομαι, εγώ δεν πιστεύω. Θα μπορούσε να έχει ξεκινήσει μια ενημέρωση από το δημοτικό ακόμα, το γυμνάσιο και το λύκειο, ούτως ώστε τα παιδιά να μεγαλώσουν, γιατί... Ακριβώς, αυτό εννοώ. Τώρα πια κάποιες γενιές έχουν πια μεγαλώσει με τον τρόπο που μόλις είπατε. Βεβαίως. Άρα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι σε αυτούς προφανώς. Έτσι. Και όταν λέμε τώρα ότι τα 30 χιλιόμετρα είναι υπερβολή, δεν είναι καθόλου υπερβολή. Αν σκεφτούμε ότι αν υπάρχει μια παράσταση πεζού και ένα όχημα κινείται με 50 χιλιόμετρα την ώρα, τότε έχουμε περίπου 60% πιθανότητα να πεθάνει. Άρα έχει κάποιο νόημα αυτό το 30 χιλιόμετρα. 100%, ενώ με 30 χιλιόμετρα πέφτει στο 10% η πιθανότητα θανάτου. Όπως καταλαβαίνετε, σώζονται ζωές. Και επίσης, αν κάποιοι ανησυχούν αν θα φτάσουν ή όχι, ή πότε θα φτάσουν με τα 30 χιλιόμετρα την ώρα, επειδή μέσα στον αστικό ιστό, μέσα στην πόλη, είμαστε στενό παραστενό, φανάρι παραφανάρι και τρέχουμε από φανάρι σε φανάρι, δεν κερδίζουμε κάτι. Από μελέτες που έχουν γίνει από το Μετσόβιο Πολυτεχνείου, ένα 5% είναι η διαφορά σε ώρες εχμής που θα φτάσουμε νωρίτερα. Οπότε δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Στον αντίποδα βέβαια σώζουμε ζωές. Έτσι. Δεν μιλάμε για κάτι απλό. Άρα γενικά από ό,τι μπορώ να διακρίνω, εσείς δεν είστε κατά
της αυστηροποίησης αυτού του πλαισίου που φέρνει ο νέος ΚΟΚ? Τον αντίον, ίσα-ίσα θα ήθελα να είναι ακόμα περισσότερο αυστηρή, γιατί μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Προφανώς δεν είμαι υπέρ του να έχουμε ποινές φυλακίσεις κτλ. Ναι, αλλά αν βάλεις στην άλλη πλευρά της ζυγαριάς τον άνθρωπο, εκεί νομίζω δεν το συζητώ και δεν μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο τώρα, άμεσα. Έτσι, και για το κινητό, ας πούμε, που έχει ακουστεί πάρα πολύ, επειδή από την εμπειρία σας, το κινητό στα τροχαία που βλέπουμε πόσο συμβάλλει? Δηλαδή, τι συμμετοχή έχει το κινητό στα τροχαία? Εμπειρικά έχει πάρα πολύ μεγάλη, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να αποδειχθεί. Δεν μπορεί να αποδειχθεί. Ναι. Δηλαδή, ακούς ένα αυτοκίνητο, έφυγε από την πορεία του, έπεσε κάπου ή βγήκε στο αντίθετο ρεύμα. Μπορεί να είναι επειδή μιλούσε κάποιος στο κινητό ή έγραφε μήνυμα, αλλά πρακτικά είναι δύσκολο να αποδειχθεί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όταν καλούμε καθημερινά να δω οχήματα τα οποία έχουν εμπλακεί σε θανατηφόρα τροχαία ατυχήματα, δεν μπορείς να ξέρεις, αν δεν έχει κάποιο αποδεικτικό στοιχείο, δηλαδή μια κάμερα ασφαλείας της περιφέρειας ή από παρακείμενη δραστηριότητα ή κάποια μαρτυρία ότι έκανε χρήση εκείνη την ώρα, δεν μπορείς να το διαπιστώσεις και να πεις ότι σίγουρα έχει γίνει από αυτό. Είπατε τώρα την άλλη μεγάλη κουβέντα, αλλά αυτό θα το συζητήσουμε την επόμενη φορά, για τις κάμερες, και δηλαδή άλλο σύριαλ αυτό. Ναι. Κύριε Μπρέζα, πρέπει να κλείσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ο κύριος Φίλιππος Μπρέζας, δικαστικός πραγματογνώμονας σε τροχαία ατυχήματα, δυστυχήματα, για αυτό το νέο κώδικα οδικής κυκλοφορίας.